Χτες ήταν και η περιπέτεια τότε με τη Free Gaza και το περίφημο, τα περίφημα επεισόδια με το Μαβί Μαρμαρά. Και θέλω να θυμηθούμε μαζί έτσι λιγάκι με την Ελένη τη Θεοχάρους εκείνη την περίοδο με αφορμή αυτό το Βύρα Γάζα που δεν θα γίνει, διότι αυτά τα 1000 πλοιάρια που έλεγε ο Τούρκος ακτιβιστής θα ξεκινούσαν από την Τουρκία για να πάνε στη Γάζα για να σπάσουν το Ισραηλινό εμπάρκο, αναβλήθηκε λόγω, όπως είπε ο ακτιβιστής, λόγω της εκεχηρίας. Καλημέρα Ελένη Θεοχάρους. Καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Δημητρόπουλο. Τώρα δεν ξέρω, να είστε καλά, δεν ξέρω πόσες αποστολές έχεις κάνει, είναι πάρα πολλές. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια τα κουβεντιά. Στη Γάζα έχουμε κάνει 45 αποστολές. Τώρα, στη Γάζα 45 αποστολές, ξέρεις όσο λίγη το πρόβλημα, έχεις ζήσει, έχεις δει η όμαση το τι συμβαίνει εκεί, γιατί αλλιώς είναι να ακούμε Γάζα μια στενή λωρίδα με εκατομμύρια ανθρώπους, αλλιώς είναι να έχεις ζήσει εκεί, να ξέρεις από πρώτο χέρι. Πώς, καταρχήν να ξεκινήσω από το εγχείρημα αυτό του ακτιβιστή. 1000 πλοιάρια με κατεύθυνση την Γάζα για να σπάσει το Ισραηλινό εμπάρκο. Εφικτό? Όχι βέβαια, παρόλο που θα μπορούσαν κάποια πλοιάρια να το επιχειρήσουν. Υπάρχουν, ακόμη και αν δεν υπάρχει πολιτική σκοπιμότητα, ακόμη και αν αποκλείσουμε την δολιοπλοκίες της Τουρκίας και την πιθανότητα να έκανε μία προβοκάτσια είτε για να σταματήσει αυτά που εξελίσσονται αυτή τη στιγμή στη Γάζα, μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι κάποιοι άνθρωποι κινούνται ακόμη από ένα ρομαντισμό, από κάποια ανθρωπιστική διάθεση και θα προσπαθούσαν με ειρηνικά μέσα, βάζοντας οικογένειες και παιδιά επάνω στα καράβια, για να φτάσουν και να σπάσουν το εμπάρκο της Γάζας. Και λέω ότι είναι αδύνατο να σταματήσει, γιατί ο Ισραήλ δεν οροδεί προουδενώς. Δεν επρόκειτο να μπουν αυτά τα πλοία με οποιοδήποτε κόστος μέσα στα χωρικά ύδατα του Ισραήλ. Και ξεκαθαρίστηκε τουλάχιστον από επίσημης Ισραηλινής πλευράς. Αυτό ξεκαθαρίστηκε ήδη από χτες. Τώρα, ο Τούρκος ακτιβιστής, αν ενεργούσε από μόνος του ή αν είναι πράκτορας κάποιας μυστικής υπηρεσίας από τη ΜΙΤ ή την ΜΟΣΑΤ ή την ΧΑΜΑΣ, εγώ δεν μπορώ να το ξέρω. Βεβαίως, πολλά ερωτηματικά είχαν γεννηθεί για το γεγονός ότι 1000 πλοία είχαν ήδη μαζευτεί στην Αλικαρνασό ή στην Ατάλια. Λέγανε ότι ήταν όλα τα λιμάνια της, της νοτιοδυτικής Τουρκίας που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και ύστερα να φτάσουν αυτά τα πλοία. Δεν ξέρουμε με ποιο τρόπο, αν θα μπορούσαν να μπουν νόμιμα στην Πάφο και πώς θα μπορούσε η Πάφος να τα ανεφοδιάσει ή στα κατεχόμενα στην Κερίνια και στην Αμμό. Υπήρχαν πάρα πολλές θολές. Πάρα πολλές θολές, ναι, ήταν ένας αριθμός πολύ μεγάλος τώρα. Για 1000 πλοία τώρα να πάνε εκεί με τις βάρκες και αυτά λίγο δύσκολο. Αλλά ίσως να ήταν και για λόγους εντυπωσιασμού βέβαια ο αριθμός. Γιατί δεν νομίζω θα μπορούσαν να γίνουν 1000 πλοία. Ο ίδιος είπε χθες ότι αυτό που επιχείρησε να κάνει το πέτυχε. Δηλαδή να προκαλέσει την παγκόσμια συνείδηση και να υποδείξει ότι πράγματι αυτή τη στιγμή στη Γάζα συντελείται μια γενοκτονία. Δεν χρειαζόμασταν τον Τούρκο για να το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Γνωρίζουμε όλοι τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Γάζα. Και συνεπώς θα μπορούσε κάποιος καλόπιστα να πει ότι ναι, θα ήταν μια καλή προσπάθεια να σπάσουμε επιτέλους αυτό το εμπάρκο, το σκληρό εμπάρκο που κρατάει χρόνια. Δεν είναι τώρα από τότε που εμφανίστηκε η Χαμάς, είναι πολύ πριν να εμφανιστεί η Χαμάς, που οι Παλαιστίνοι, οι ψαράδες για παράδειγμα, πρώτα δεν μπορούσαν να απομακρυνθούν πέρα από ένα χιλιόμετρο από την αχτή. Μετά έγιναν δύο και μετά έγιναν τρία. Αλλά όλη η αχτεογραμμή της Γάζας περιπολείται συνεχώς από την ακτοφυλακή του Ισραήλ. Με αφορμή, αγαπητή Ελένη, με αφορμή αυτή την εξαγγελία για το ταξίδι αυτό Βύρα Γάζα, στο μυαλό πολλών πηγαίνει το 10, ας πούμε, 13 χρόνια πριν, σε εκείνη την περίφημη αποστολή το Free Gaza, που είχαμε το αποτέλεσμα βέβαια τα αιματηρά επεισόδια και τις δολοφονίες ανθρώπων εκεί με το Μαβί Μαρμαράς. Τι θυμάσαι από τότε εσύ? Να σας πω, η δική μας η αποστολή με τον Dignity είχε λάβει η χώρα λίγους μήνες προηγουμένως και το Free Gaza Movement είχε ξεκινήσει τη δράση του από την Ιρλανδία και την μετέφερε στην Λάρνακα, όπου είχε γίνει και το
επίκεντρο. Να σας θυμίσω ότι πριν γίνει η επιχείρηση με τον Dignity, που ήταν ένα ελληνικό καράβι από την Ιερά Πέτρα, αλλά με σημαία Γιβραλτάρ, είχαμε φέρει τραυματίες, είχαμε καταφέρει να φέρουμε τραυματίες, μικρά παιδιά από την Γάζα στα νοσοκομεία της Κύπρου και τα προσπαθούσαμε να τα βοηθήσουμε εδώ. Κάποια τα στείλαμε και στη Γερμανία τότε με έξοδα της Κυπριακής κυβέρνησης. Ωστόσο, όταν επιχειρήσαμε, ήταν η πρώτη απόπειρα που έγινε για να σπάσει το εμπάρκο της Γάζας. Ήμασταν τρεις γιατροί, εκ των οποίων δύο συνταξιούχοι Βρετανοί ορθοπαιδικοί και τρεις νοσηλεύτριες. Και η Κάτια Χριστοδούλη, συνάδελφος σας, η φωτορεπόρτερ, και μία ακτιβίστρια από την Πάφο, η Μάρθα Παΐση. Οι τρεις Κύπροι ήμασταν εμείς που σας έχω αναφέρει. Εμείς τώρα βλέπουμε, η Ελένη, βλέπουμε και πλάνα από το Μαβί Μαρμαρά, γιατί τότε είχαν χαθεί ζωές, αν θυμάμαι καλά είχαμε 9 νεκρούς και τραυματίες. Ναι, 9-10 είναι νεκροί, αλλά κύριε Δημητρόπουλε, εμείς σωθήκαμε εντελώς από τύχη, δεν ξέρω αν είχαμε Άγιο, διότι το σκάφος μας βυθιζόταν. Το σκάφος μας είχε χτυπηθεί, δεν ξέρω αν σας έχω στείλει ξανά βέβαια, όλες τις φωτογραφίες. Ήταν μαζί σου η Κάτια, πάνω... αν δεν κάνω λάθος, η Κάτια Χριστοδούλα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, αλλά και η Κάτια φόρεσε το σωσίβιο της και όπως όλοι μας προσπαθούσαμε να κρατηθούμε. Εκείνο που μετέδωσε την πραγματική εικόνα ήταν το CNN, το οποίο είχε ζωντανό, είχε ανταποκριθεί επάνω, που μετέδιδε ζωντανά με δορυφορικά συστήματα, και το Al Jazeera που μετέδωσαν όλη τη διαδικασία. Από τη στιγμή που άρχισε το κυνηγητό από 4 ακτεωρούς του Ισραήλ που έκοβαν οκτάρια γύρω από το Dignity στις 5 το πρωί, μέσα σε θύελα, μέσα σε καταιγισμό, ρηπές, ανέμου, βροχής κλπ. Μέχρι που χτυπήθηκε στην πλώρη και δεν κατέστη πια αδύνατο να πλεύσει. Είχαμε τότε τη βοήθεια μετά από κάποια ώρα περίπου, όπου μια αγωνιώδη ώρα που περιμέναμε, τη βοήθεια ενός πολεμικού του γαλλικού ναυτικού της UNIFIL. Και με τη βοήθεια αυτού φτάσαμε στο λιμάνι της Τύρου, όπου και σωθήκαμε. Νομίζω ότι δεν δίστασαν, ήξεραν ότι επάνω στο καράβι εκεί βρίσκονταν. Επίσης ήταν σίγουρο ότι στο λιμάνι της Λάρνακας και ακόμη επάνω στο ίδιο το καράβι θα υπήρχαν πράκτορες της Μοσάτ, σε αντίθεση με το Μαβί Μαρμαρά, που υπήρχαν πολλές πληροφορίες ότι υπήρχαν άνθρωποι της Χαμάς. Γι' αυτό και οι Εβραίοι επιμένουν, οι Ισραηλίτες επιμένουν ότι αυτοί οι 10 που σκοτώθηκαν ήταν άνθρωποι της Χαμάς και ήταν επιλεκτική η εκτέλεση τους επάνω στο πλοίο. Δεν μπορώ να τα θυμάμαι ακριβώς αυτά τα γεγονότα. Ναι. Τι είχε λεχθεί τότε από μεριάς των μεν και των δε. Θυμάμαι όμως τη δική μας την περιπέτεια που έχει καταγραφεί ανελιπώς στην μνήμη μου. Και ευτυχώς είχα αρπάξει το τηλέφωνο από το CNN και επικοινώνησα με τον Λάζαρο, που είχε πρωινή εκπομπή, αν θυμάστε, τον Λάζαρο Μαύρο της, και του είπα ότι μεταδώστε ότι είμαστε ζωντανοί, παρόλο που είχε μεταδοθεί σε όλο τον κόσμο ότι χτυπήθηκε και βυθίζεται το Dignity. Βυθίστηκε αργότερα στο λιμάνι της Τύρου. Δεν σώθηκε το καραβάκι αυτό. Επειδή είσαι μια ζωντανή, ναι, είσαι ζωντανή ιστορία τώρα και είναι πολύ επίκαιρη όλο αυτό το που έχεις βιώσει εσύ στη Γάζα προσωπικά. Πες, δώσου ναι. μια εικόνα, έτσι, σύντομη. Τα πράγματα, όπως τα διαβάζουμε εμείς, είναι ένας πολύ μικρός τόπος, μακρόστενος έτσι, με πάρα πολύ κόσμο, με συνθήκες διαβίωσης άθλιες, εδώ και πάρα πολλά χρόνια βέβαια, και που τώρα ουσιαστικά γίνονται τα πράγματα χειρότερα, διότι αναγκάζουν τον κόσμο στην αρχή να φύγει από το βορρά, τώρα να φύγει από το νότο, και να πάει οπουδήποτε αλλού εκτός από εκεί. Η Γάζα ήταν πατρίδα αυτοχθόνων Παλαιστινίων, αλλά ήταν και χώρος όπου μαζεύτηκαν Παλαιστίνοι μετά το 1948 απόλυτη. Δηλαδή, μιλώντας με τον κόσμο, διαπιστώνεις ότι άλλοι είχαν έρθει από τη Χάιφα, άλλοι είχαν έρθει από βορειότερα, άλλοι είχαν έρθει από τη Γιάφα. Είναι μια προσφυγωμάνα η Γάζα με τα 2-2,5 εκατομμύρια, γιατί κάνουν πάρα πολλά παιδιά και συμβαίνουν και άλλα παράξενα στην κοινωνία της Γάζας. Είναι μια μεγάλη φυλακή, 45 χιλιόμετρα επί 7
στο στενότερο σημείο και 14 στο Φαρδίδερο που είναι και το αεροδρόμιο της, ήταν το αεροδρόμιο της Γάζας, τώρα δεν υπάρχει πια. Οι άνθρωποι αυτοί ζουν σαν σαρβέλες μέσα σε σπίτια, πολυκατοικίες τεράστιες ή σε παραγκουμπόλεις όπως είναι η Μπετλαχίγια που ακούτε τώρα, το Μπέιτ Χανούν, όλες αυτές οι προσφυγικές παράγκες που ζει ο κόσμος χωρίς αποχετευτικά συστήματα. Το νερό έρχεται από τον Ισραήλ. Εκτιμώ ότι από το 2006 που δεν μπόρεσα να πάω γιατί με είχαν κηρύξει persona non grata οι Εβραίοι, πρέπει να υπήρξε, να δημιουργήθηκε ένα εργοστάσιο αφαλάτωσης και υπάρχει ένα έλος τεράστιο που κόβει τη Γάζα στα δύο και προκαλεί σοβαρά προβλήματα και στην υγεία των πολιτών και στην ροή του πληθυσμού από τη μια μεριά στην άλλη και ελάχιστη βλάστηση όπως είναι περίπου μια έρημος. Τώρα, αυτή τη στιγμή όλοι οι άνθρωποι έχουν συσσωρευτεί στο νοτιότατο άκρο της Γάζας, κυρίως γύρω από την πόλη Μπέιτ Χανούν, γύρω από το Χαν Γιούνις, όπου ήταν η πρώτη πόλη που αρχίσαμε να χειρουργούμε, από εκεί μπορούσαμε να μπαίνουμε από τη Ράφα και ήταν σχετικά κοντά. Αν τους επιτρέψει η Αίγυπτος, πιστεύω ότι θα τους πρόξει ο Ισραήλ να βγουν στην Χερσόνησο του Σινά και εκεί ίσως θα παραμείνουν για πάντα. Τώρα, αν θα στήσει πολυβόλα η Αίγυπτος και θα θερίζει τον κόσμο που θα επιδιώκει να βγαίνει προς τα κάτω, γιατί όταν σε κυνηγάνε, πάβεις πια να βλέπεις και τρέχεις να σωθείς, όπως το είδαμε να συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Είναι ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητος και όλοι όσοι εμπλέκονται σε αυτό το έγκλημα, συμπεριλαμβανομένοι και της Χαμάς, θα πρέπει να τιμωρηθούν και να τιμωρηθούν σκληρά, κύριε Δημητρόπουλε. Αγαπητή μου Ελένη, με το που έρχεσαι στην Κύπρο, βέβαια θα κάνουμε και μια κουβέντα εκ του σύνεγης. Να δούμε τι θα γίνει και με την Εκεχηρία και με τους ομήρους και γενικότερα το θέμα είναι το καλό, πρόβλημα. Είναι καλό να δείξετε φωτογραφίες από την πραγματικότητα της Γάζας όπως την έχουν καταγράψει οι συνάδελφοι σας. Ξέρετε, κάπου 200 Κύπροι εθελοντές έχουν ακολουθήσει τις ομάδες μας, γιατροί και νοσηλευτές και δημοσιογράφοι που έχουν προσωπική εμπειρία και θα μπορούσαν όλοι να καταθέσουν την μαρτυρία τους. Θα το κάνουμε μόλις έρθεις αυτό, έτσι εδώ στο στούντιο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελένη Θεοχαρός. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε ένα ρεπορτάζ τώρα, φίλες και φίλοι, να δούμε τι γίνεται με τον Ακάμα. Άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος. Ξεκινάνε έργα, σταματάνε τα έργα.